Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε. Είμαι ο Αναστάσης και σας καλωσορίζω στη νέα σειρά βίντεο του καναλιού μας. Στα βίντεο αυτά θα παίρνουμε παλιά όργανα στα χέρια μας, θα βλέπουμε τα χαρακτηριστικά τους, τόσο ως προς τα ξύλα και τα λούστρα, μέχρι και το γενικότερο τρόπο κατασκευής και όταν είναι δυνατόν θα τα βάζουμε και στον πάγκο για ένα πιο λεπτομερή έλεγχο. Παράλληλα, θα προσπαθούμε να κάνουμε μια χρονολόγηση και να απαντάμε σε μια σημαντική ερώτηση. Είναι όλα τα πράγματα πάνω αυθεντικά ή έχουν γίνει επεμβάσεις μέσα στα χρόνια? Αν λοιπόν σας αρέσουν τα vintage όργανα, είστε στο σωστό μέρος. Πάμε να ξεκινήσουμε. Οι περισσότεροι τη γνωρίζετε. Είναι μια Fender Telecaster. Για όσους είναι λιγότερο εξοικειωμένοι, να πούμε ότι η Fender δημιουργήθηκε το 1946 από τον Leo Fender στο Fullerton της Καλιφόρνια. Για περίπου 20 χρόνια η εταιρεία δημιούργησε μερικά από τα πιο εμβληματικά όργανα στην ιστορία της μουσικής. Telecaster, Stratocaster, Precision και Jazz Bass είναι μερικά από αυτά, μέχρι που το 1965 αγοράστηκε από τον κολοσσό της μουσικής βιομηχανίας, την CBS. Η περίοδος αυτή είναι γνωστή ως pre-CBS era, δηλαδή η περίοδος του Leo Fender. Από το 1965 μέχρι το 1985 που πουλήθηκε ξανά, είναι η περίοδος CBS ή αλλιώς CBS era. Η πώληση ήταν περίπου στα $13 εκατομμύρια, που είναι πάνω από 120 εκατομμύρια σήμερα. Και τι κάνει κάποιος με τόσα λεφτά? Διακοπές. Εκτός από τον Leo Fender, ο οποίος συνέχισε και δημιούργησε άλλες δύο μεγάλες εταιρείες, για τις οποίες θα πούμε σε επόμενα βίντεο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε το όργανο πιο αναλυτικά, ξεκινώντας από μια εξωτερική εξέταση πριν συνεχίσουμε σε κάτι παρεμβατικό. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι το σώμα είναι από Alder, ένα είδος ξύλου που χρησιμοποιείται ευρέως από τη Fender σε όλες τις περίοδους παραγωγής. Το χρώμα είναι Sunburst, 3-tone Sunburst, γιατί ξεκινάει από μαύρο, συνεχίζει σε ελαφρύ πορτοκαλί και καταλήγει σε αυτό το vintage το κίτρινο. Η Fender είχε ξεκινήσει από το 1954 μέχρι το 1958 να βάφει με το Sunburst, αλλά εκείνη η περίοδος ήταν η two-tone Sunburst, δεν είχε δηλαδή ενδιάμεσα το κοκκινοπό. Αυτό μας δείχνει λοιπόν ότι είναι μετά από εκείνη την περίοδο αυτό το βάψιμο. Παρατηρώντας επίσης το λούστρο, φαίνεται ότι είναι πολυεστερικό και όχι νήτρο που χρησιμοποιούσε η Fender τα πρώτα χρόνια, κάτι που μας δίνει μια πρώτη ένδειξη ότι το όργανο ανήκει σε μεταγενέστερη περίοδο σε σχέση με παλαιότερα μοντέλα. Κοιτάζοντας επίσης τη γέφυρα, βλέπουμε ότι είναι μια vintage Fender Telecaster γέφυρα με 3 saddles, αναζευγάρια οι χορδές και πάνω στο marking στο bridge plate βλέπουμε ότι τα γράμματα που είναι συμβατά με αυτά που χρησιμοποιούσε η Fender σε συγκεκριμένες περίοδους παραγωγής. Ένας μονός μαγνήτης στο bridge, ένας μονός μαγνήτης στο neck, master volume και master tone και τριθέσιος διακόπτης.
Αυτά δεν μπορούμε να δούμε κάτι περισσότερο τώρα, θα τα δούμε στη συνέχεια. Γυρνώντας πίσω, βλέπουμε ένα neck plate με σκαλισμένο το F επάνω της Fender και το serial number. Το γεγονός ότι έχουμε αυτό τον τύπο neck plate σε συνδυασμό με το εξαψήφιο serial number αποτελεί μια ένδειξη ότι το όργανο κινείται χρονικά μεταξύ της περίοδου 1965 και 1975, χωρίς όμως αυτό από μόνο του να αρκεί για μια ακριβή χρονολόγηση. Λοιπόν, αυτό που αξίζει να παρατηρήσουμε επίσης είναι ο τρόπος που ενώνει το μπράτσο με το σώμα. Εδώ πέρα έχουμε 4 βίδες και το truss ρυθμίζεται από το τακούνι. Αυτή είναι μια τεχνοτροπία η οποία η Fender τη διατήρησε περίπου μέχρι τα μέσα του 1972, ώσπου μετά περνάει στο σύστημα των 3 βιδών και truss bullet στο headstock. Βλέπουμε το μανίκι είναι κατασκευασμένο από Maple, ένα ξύλο το οποίο χρησιμοποιούσε η Fender κατά κύριο λόγο στα περισσότερα μοντέλα όλα τα χρόνια. Ενώ το μπράτσο είναι επίσης, τα στιέρα είναι επίσης Maple. Εδώ να πούμε ότι τα πρώτα χρόνια η Fender είχε ξεκινήσει αποκλειστικά με Maple, ενώ την περίοδο των 60s είχε πάει αποκλειστικά σε Rosewood. Μετά συνέχισε να εναλλάσσει ανάλογα με το μοντέλο που ήθελε να κατασκευάσει, αν θα ήταν Maple ή αν θα ήταν Rosewood. Συνεχίζοντας λοιπόν βλέπουμε το headstock. Δεν έχουμε πλέον τα vintage 6-in-line κλειδιά που τις τα κατασκεύαζε η Cluzon μέχρι το 1967 και έχουμε πάει στα vintage 70s με το χαραγμένο F πάνω, όπου τις τα κατασκεύαζε η Schaller. Και στο logo επίσης έχουμε περάσει από το spaghetti logo μέχρι τα μέσα της δεκαετίας των 60s, έχουμε πάει στο transition logo με έντονο μαύρο και το Telecaster στην ευθεία. Συνολικά λοιπόν από μια πρώτη εξέταση μπορούμε να πούμε ότι αυτή η κιθάρα χρονολογείται περίπου σαν κατασκευή από τα τέλη των 60s μέχρι αρχές 70s, χωρίς όμως να είμαστε ακόμα σίγουροι. Για να σιγουρευτούμε ακόμα περισσότερο χρειάζεται μια πιο λεπτομερής εξέταση. Γι' αυτό λοιπόν πάμε στο εργαστήριο. Βρισκόμαστε τώρα στον πάγκο, στο εργαστήριό μας, για να εξετάσουμε πιο λεπτομερώς το όργανο. Θα δούμε αναλυτικά τα επιμέρους εξαρτήματα, θα προσπαθήσουμε να εντοπίσουμε τι αλλαγές έχουν γίνει στην πορεία του χρόνου, αλλά και να ξεχωρίσουμε ποια στοιχεία παραμένουν αυθεντικά. Παράλληλα, μέσα από τις εργοστασιακές σημάνσεις και τα χαρακτηριστικά που θα βρούμε, θα επιχειρήσουμε μια πιο ακριβή χρονολόγηση της κιθάρας, ώστε να καταλάβουμε καλύτερα την ιστορία της. Επίσης παρατηρούμε μια κλασική διάταξη Telecaster, μονός μαγνήτης neck, μονός μαγνήτης bridge με staggered pole pieces, τριθέσιος διακόπτης, master volume και master tone. Εδώ έχουμε έναν κλασικό CRL τριθέσιο της εποχής. Open frame κατασκευή, πλάκα επαφών από βακελίτη και cloth wiring. Επιπλέον φαίνεται καθαρά ο μηχανισμός και το ελαττήριο που δίνει το χαρακτηριστικό κλικ σε κάθε θέση και είναι τυπικό στους αυθεντικούς CRL. Στο tone pot βλέπουμε ένα tone pot, ένα CTS της εποχής με τη σήμανση που μας βοηθάει για τη χρονολόγηση. Το 137 είναι ο κωδικός της CTS και το 6632 σημαίνει 32η εβδομάδα του 1966. Αυτό είναι λογικό γιατί από το 1966 η Fender είχε αγοράσει μια τεράστια παρτίδα εξαρτημάτων, τα οποία χρησιμοποιούσε για χρόνια μέχρι να τις τελειώσουν. Εδώ το volume pot φαίνεται επίσης ότι είναι CTS, ο κωδικός όμως δεν διαβάζεται καθαρά λόγω φθοράς και οξύδωσης, οπότε δεν μπορούμε να επιβεβαιώσουμε με ακρίβεια τη χρονολογία σε αυτό το σημείο. Πιθανότατα πρόκειται για 250 που χρησιμοποιούσε η Fender γενικότερα στις Telecaster. Θα μπορούσαμε θεωρητικά να δούμε περισσότερα αν ξεκολλούσαμε τα καλώδια και κάναμε κάποια μέτρηση, αλλά κάτι τέτοιο καλό θα ήταν να το αποφύγουμε γιατί υπάρχει κίνδυνος να αλλοιώσουμε ή να καταστρέψουμε τις αυθεντικές κολλήσεις. Εδώ βλέπουμε έναν κεραμικό πυκνοτή για το tone
Και δίπλα είναι επίσης κεραμικό πυκνοτή, τον λεγόμενο Bright Cap, που γεφυρώνει το in και το out του volume. Σε αντίθεση με τον tone πυκνοτή που κόβει πρίμα, αυτός ο Bright Cap λειτουργεί αντίστροφα, δηλαδή επιτρέπει στις υψηλές συχνότητες να περνάνε ακόμα και όταν χαμηλώνουμε το volume. Ουσιαστικά δεν κάνει attenuation στις υψηλές, αλλά τις παρακάμπτει γύρω από το volume, κρατώντας τον ήχο καθαρό και λαμπερό και σε χαμηλές εντάσεις. Είναι ένα έξυπνο κύκλωμα που συναντάμε συχνά σε Fender και εδώ φαίνεται να είναι σωστά τοποθετημένο και συμβατό με την εποχή που συζητάμε. Και σε αυτό το σημείο είναι μια καλή ευκαιρία να δούμε κάτι σημαντικό για τις κολλήσεις. Μια βασική διαφορά ανάμεσα στις παλιές και τις μεταγενέστερες κολλήσεις είναι η όψη τους. Οι παλιές, όπως αυτή εδώ στο tone pot, είναι πιο θαμπές. Αντίθετα, βλέπουμε εδώ στο volume και σε κάποιες επαφές του διακόπτη η κόλληση που είναι πιο λαμπερή και καθαρή, κάτι που συνήθως δείχνει μεταγενέστερη επέμβαση. Κοιτώντας από κάτω το bridge μαγνήτη, βλέπουμε να βάλουμε και το καλώδιο στη θέση του, της γείωσης. Κοιτώντας τον bridge μαγνήτη, βλέπουμε ένα τετραψήφιο νούμερο που είναι ο εσωτερικός κωδικός παραγωγής της Fender. Αυτό δεν είναι serial number, απλά τον χρησιμοποιούσε η Fender για τον έλεγχο και την χρονολόγηση των μαγνητών και το συγκεκριμένο φορμάτι είναι απολύτως συμβατό με Fender late 60s και αρχές 70s. Βλέπουμε επίσης τη χαρακτηριστική γκρι βάση που είναι ακόμα ένα στοιχείο της εποχής. Ενδιαφέρον σημείο εδώ είναι να παρατηρήσουμε ότι δεν υπάρχει το μεταλλικό base plate στο κάτω μέρος του μαγνήτη, γιατί την περίοδο αυτή η Fender είχε αρχίσει να κάνει κάποιες αλλαγές και είχε αρχίσει να το παραλείπει και γι' αυτό το λόγο βλέπουμε και ένα επιπλέον καλώδιο γείωσης, το οποίο αναλαμβάνει το ρόλο που κανονικά θα είχε η μεταλλική πλάκα. Παράλληλα βλέπουμε ότι τα καλώδια δεν είναι πλέον τα υφασμάτινα, έχουν περάσει στα πλαστικά και γενικότερα σύμφωνα με όλα αυτά βλέπουμε ισχυρές ενδείξεις ότι πρόκειται για έναν αυθεντικό μαγνήτη της εποχής. Συνεχίζουμε αφαιρώντας το pickguard για να δούμε από κάτω το pickguard και τον neck μαγνήτη. Κάτω από το pickguard βλέπουμε χτυπημένο να γράφει 2 Απριλίου AM, το οποίο πιθανότατα είναι η ημερομηνία που κατασκευάστηκε και ο τεχνίτης ο οποίος το τοποθέτησε. Παράλληλα βλέπουμε μια χαρακτηριστική διαφορά στο χρώμα του φινιρίσματος ανάμεσα στην περιοχή που ήταν καλυμμένη από το pickguard και στο υπόλοιπο σώμα. Το σημείο κάτω από το pickguard έχει μείνει πιο ζωντανό, ενώ το υπόλοιπο έχει αλλοιωθεί με τα χρόνια και από την έκθεση στο φως και στη χρήση. Παρόλο που εδώ μιλάμε για πολυεστερικό φινίρισμα, που είναι πιο ανθεκτικό σε σχέση με το νήτρο, βλέπουμε και πάλι ότι υπάρχει αισθητή μεταβολή στο χρώμα με το πέρασμα του χρόνου. Αυτή η διαφορά είναι καλό σημάδι, γιατί δείχνει ότι το όργανο δεν έχει βαφτεί. Ας βγάλουμε και τον μαγνήτη, να δούμε τι έχει να μας πει και αυτός. Τον neck μαγνήτης βλέπουμε ότι δεν έχει ενδείξεις επέμβασης και φαίνεται ότι είναι πολύ κοντά στην αρχική του κατάσταση. Η κατασκευή και τελικά είναι απόλυτα συμβατά με την εποχή, οπότε φαίνεται ότι και αυτό είναι ένα original εξάρτημα, ένα αυθεντικό εξάρτημα της συγκεκριμένης κιθάρας. Βγάζουμε το neck plate, βλέπουμε μια φθορά χρόνου και στο ξύλο και στο neck plate. Βλέποντας το neck pocket, που είναι από τα πιο σημαντικά σημεία για να καταλάβουμε την αυθεντικότητα μιας Fender, βλέπουμε ότι το χαρακτηριστικό routing της εποχής έχει εμφανή σημάδια από το εργαλείο, χωρίς την τέλεια συμμετρία που έχουν γενικότερα τα CNC όργανα. Επίσης στο μπράτσο βλέπουμε ότι έχει τη σφραγίδα 3 Μαρτίου 72B, δηλαδή είναι κατασκευασμένο Μάρτιο του 72. Πολύ ενδιαφέρον είναι και το όνομα που βλέπουμε εδώ, Ex Armenta, ο οποίος πρόκειται για έναν από τους πιο έμπειρους τεχνίτες της Fender στο εργοστάσιο του Fullerton, ο οποίος συμμετείχε στην κατασκευή και τον έλεγχο των Ex εκείνης της περίοδου. Από μια γενική παρατήρηση στο μπράτσο φαίνεται ότι έχουν γίνει κάποιες μεταγενέστερες εργασίες βέβαια. Το nut φαίνεται ότι έχει αντικατασταθεί, είναι task
Και τα τάστα επίσης δεν φαίνεται ότι είναι τα αυθεντικά vintage της εποχής, τα πιο στενά δηλαδή που είχαν, και έχουν αντικατασταθεί με πιο σύγχρονα τύπου standard που είναι λίγο πιο μεγάλα και πιο άνετα στο παίξιμο. Και τώρα περνάμε σε ένα ακόμα πολύ σημαντικό στάδιο στην επιθεώρηση ενός τέτοιου οργάνου, που είναι η μέτρηση των μαγνητών. Στη συγκεκριμένη κιθάρα ο bridge μας δίνει 5,8 κιλών περίπου, ενώ ο neck μας δίνει 7,4. Τιμές που κινούνται μέσα στα αναμενόμενα όρια. Κάποιος θα περίμενε ο bridge μαγνήτης να έχει μεγαλύτερη αντίσταση από τον neck, όπως συμβαίνει συνήθως στις σύγχρονες κιθάρες, αλλά σε παλιές Fender όπως αυτή δεν ισχύει απαραίτητα. Ο bridge μπορεί να έχει χαμηλότερη μέτρηση, αλλά λόγω θέσης και κατασκευής να παραμένει πιο κοφτερός και πιο μπροστά στον ήχο. Να σημειώσουμε πάντως ότι η μέτρηση της αντίστασης από μόνη της δεν λέει όλη την ιστορία, καθώς είναι απλά μια ένδειξη και όχι απόδειξη, γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι αν ταιριάζει με την συνολική εικόνα του οργάνου, και εδώ βλέπουμε πως όλα κινούνται μέσα σε λογικά πλαίσια. Ας τελειώσουμε λοιπόν με τη συναρμολόγηση και πάμε πίσω στο κατάστημα. Είμαστε λοιπόν πίσω στο κατάστημα και σύμφωνα με όσα είδαμε μέχρι τώρα, η κιθάρα φαίνεται να διατηρεί σε μεγάλο βαθμό τα αυθεντικά χαρακτηριστικά της. Τα περισσότερα εξαρτήματα δείχνουν να είναι original, με εξαίρεση τα τάστα και το nut, τα οποία φαίνεται να έχουν αλλάχθει, κάτι το οποίο είναι απολύτως φυσιολογικό για μια κιθάρα αυτής της ηλικίας. Αξίζει να αναφέρουμε, το συγκεκριμένο όργανο έχει περάσει από τα χέρια του Javier Armenta, ενός ανθρώπου με μεγάλη εμπειρία στο χώρο, γνωστό για τη δουλειά του πάνω σε vintage όργανα και από τους πιο παλιούς και σεβαστούς τεχνίτες της Fender στο Fullerton της Καλιφόρνια. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και share για να στηρίξετε την προσπάθεια και να δούμε περισσότερα όργανα μαζί. Και φυσικά γράψτε μας στα σχόλια αν παρατηρήσετε κάτι που ξεχάσαμε να αναφέρουμε και τι άλλο θα θέλετε να δούμε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε λοιπόν στο μέλλον με περισσότερα όργανα του παρελθόντος. Καλή συνέχεια.